Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι. Στο προηγούμενο tutorial είχαμε φτιάξει αυτό εδώ το container μαζί με το header μας και είχαμε πει ότι θα κοιτάξουμε τώρα να τα κάνουμε λίγο δυναμικά, να τα κάνουμε λίγο responsive πιο συγκεκριμένα. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα χρειαστεί να ανατρέξουμε σε μια σελίδα, σε αυτήν τη συγκεκριμένη εδώ πέρα, την Fluid Type Scale Calculator, με την οποία θα φτιάξουμε κάποιες μεταβλητές με τη συνάντηση clamp εδώ πέρα. Ωραία, αυτό που χρειάζεται επί της ουσίας να κάνουμε είναι απλά να βάλουμε τις minimum τιμές για το mobile και τις maximum τιμές για το desktop. Ωραία, και εδώ πέρα κάτω μπορούμε να βάλουμε όποια γραμματοσυρά μας βολεύει. Συγκεκριμένα τώρα έχω βάλει την Roboto και μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε, να κάνουμε ένα preview, δηλαδή πως θα φαίνεται η γραμματοσυρά μας ανάλογα με το μέγεθος, το width της οθόνης. Εγώ το βάλω τώρα στα 1140 pixel. Για ποιο λόγο? Γιατί αν έρθουμε πίσω εδώ πέρα θα δούμε ότι το container μας, το πλάτος του είναι στα 1140 pixel από default, οπότε θέλουμε αυτό. Ωραία, έτσι από εκεί και πέρα στις μεγαλύτερες οθόνες δεν μας νοιάζει, δηλαδή θα κρατάει αυτό το πλάτος σταθερά. Οπότε τι κάνουμε τώρα? Γυρνάμε πίσω στον calculator εδώ πέρα και κρατάμε τις τιμές 14 και 18. Μπορείτε να τις αλλάξετε, π.χ. αν βάλω τώρα εγώ π.χ. την 24 για παράδειγμα, αν έχουμε εδώ πέρα κάτω θα δούμε ότι αν μεγαλώνει πάρα πολύ. Αν δεν σας βολεύει το προσαρμόζετε, αυτό δεν είναι κάτι. Εγώ το αφήσω στο default στα 18 και επίσης άμα αλλάξετε το type scale ratio θα δείτε π.χ. τώρα άμα αλλάξω αυτό είναι το 1.33, αν το βάλω εγώ π.χ. ένα 6 και δούμε πάλι, πως μεγαλώνει μεγαλύτερα εκθετικά, δηλαδή πως αλλάζει συνάρτηση και μεγαλώνει. Βλέπετε ποια είναι η διαφορά? Ενώ αν την αφήσω πάλι στο 1.33 πως έχει πιο ομαλή μετάβαση, βλέπετε πως είναι πιο smooth. Κάτι τέτοιο θα θέλαμε εμείς. Ωραία, οπότε μας βγάζει αυτά εδώ τα αποτελέσματα. Αυτά όπως είναι να κάνουμε μια αντιγραφή και πάμε σε ένα text για παράδειγμα. Ωραία, θα κάνουμε μια επικόλληση. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει τα πρώτα που έχουν βάλει εδώ πέρα. Αν θέλετε τα κρατήσετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και μας ενδιαφέρει να φτιάξουμε π.χ. ότι αυτό θα είναι το H1 μας από κάτω προς το πάνω, αυτό θα είναι το H2, αυτό θα είναι το H3, αυτό θα είναι το H4, αυτό θα είναι το H5, αυτό θα είναι π.χ. το H6 συν text. Μπορούμε να βάλουμε σε κάποιο text. Αυτό μπορεί να είναι, ξέρω, το small heading. Ωραία, ανάλογα τι θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε. Αυτό τώρα τι θα κάνουμε? Θα πάμε πίσω εδώ πέρα. Ωραία, και στον Elementor από τις ρυθμίσεις του τόπου θα δούμε ότι μπορούμε να φτιάξουμε κάποιες γενικές γραμματοσυρές. Θα είναι τα λεγόμενα τα globals. Ωραία, εδώ πέρα που λέει προσαρμοσμένες γραμματοσυρές, στο προσθήκη στυλ θα έρθουμε εδώ πέρα και θα επιλέξουμε ότι θέλουμε να είναι το H1 μας αυτό. Και στην γραμματοσυρά, στην εικογένεια να επιλέξουμε την Roboto και στο μέγεθος θέλουμε να επιλέξουμε το μολυβάκι. Για ποιο λόγο? Για να έρθουμε εδώ πέρα πίσω και να αντιγράψουμε τους ουσίες τη συνάρτηση clamp εδώ πέρα για το H1. Ωραία, με το βάλουμε εδώ πέρα μέσα, πάει η πρώτη. Πάμε μετά, φτιάξουμε και τη δεύτερη στο H2 για παράδειγμα. Θέλουμε, είπαμε, Roboto, γραμματοσυρά μας, επιλέγουμε πάλι το μολυβάκι και θα βάλουμε την H2 και ούτω καθεξής θα κάνουμε και για τις υπόλοιπες γραμματοσυρές, έτσι. Μετά θα είναι η H3, βάλουμε την Roboto και θα βάλουμε το μολυβάκι, πάμε πάλι H3 και το βάζουμε εδώ πέρα. Και εδώ πέρα τα κάνουμε λίγο γρήγορα και θα βάλουμε τώρα τη small, την τελευταία heading. Ωραία, και όπως και κάνουμε και στα υπόλοιπα, την Roboto, το μολυβάκι μας και θα βάλουμε και την τελευταία συνάρτηση clamp. Και θα πάμε να δούμε κατευθείαν τι κάνει αυτή η συνάρτηση και ποιο λόγο θα χρησιμοποιήσουμε. Αυτή είναι μια περίπτωση, μια προσέγγιση με την οποία θα μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε αυτά. Τώρα, τι θα τα κάνουμε αυτά? Θα πάμε εδώ πέρα που είναι στον τίτλο μας και θα έρθουμε στο στυλ και από τυπογραφία, αν θυμάστε εδώ πέρα είχαμε επιλέξει, είχαμε βάλει 55 pixels. Ωραία, αν επιλέξω τώρα από εδώ πέρα από την προσαρμογή
και βρω τα global μας. Θα δω ότι έχω τα H1 αυτά που έφτιαξα, βλέπετε, έχω τα H2, έχω το H3 και γενικότερα ό,τι έχω φτιάξει εδώ πέρα. Ας πούμε θέλουμε, ξέρω εγώ, το H1 εδώ πέρα, ή για παράδειγμα το H2 θα ήταν λίγο πιο ταιριαστό, αλλά θέλω όμως να του βάλω το light εδώ πέρα. Ωραία. Αυτό τώρα τι κάνει? Αν πες μια δημοσίευση και έρθω εδώ πίσω και κάνω ένα refresh, με δεξί κλικ έλεγχος, βλέπουμε ότι όσο θα μικρύνουμε τώρα αυτό εδώ πέρα, πως βλέπετε, πως παρατηρείτε το τίτλο, πως μικραίνει. Βλέπετε, είμαστε στα 1400 pixel και πέφτω από εδώ πέρα κάτω. Βλέπετε, με το που πέσω κάτω από τα 1140 pixel αρχίζει να μικραίνει ο τίτλος μου σιγά σιγά δυναμικά και γίνεται responsive. Βλέπετε εδώ πέρα πως μικραίνει μέχρι τα 360 pixel που το έχω πει, μέχρι τα 360 pixel εδώ πέρα δηλαδή. Μέχρι εδώ. Μα πάω από εκεί και κάτω τελείως, μέχρι 360 είναι μικρότερη διάσταση κινητού, μέχρι 360 pixel εδώ πέρα. Οπότε έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Είναι δηλαδή πλήρες responsive ο τίτλος μας. Οπότε πάμε τώρα πίσω να το κάνουμε και στα υπόλοιπα. Δηλαδή μπορούμε να πάμε και στο text μας εδώ πέρα, τυπογραφία, και να έρθουμε να επιλέξουμε το text ή όποιο άλλο θέλουμε. Επίσης μπορούμε να έρθουμε και στο button μέσα, πάμε στην τυπογραφία και θα επιλέξω, ξέρω εγώ, το H4, όχι είναι πολύ μεγάλο, πάμε H5 ίσως, έτσι είναι πιο μεγάλο να τονίζεται, και να επιλέξω και το button μου το άλλο, απλά θέλω να είναι πιο μικρό, π.χ. τώρα μπορούμε να θέλουμε το small heading εδώ πέρα, αλλά βλέπουμε ότι μας βάζει λίγο βάρος και θέλουμε πάλι να το αλλάξουμε στα 400 για να πάρει την... Ωραία, πήρε την αλλαγή. Ωραία. Και αν δείτε τώρα μια δημοσίευση, πάμε να δούμε πως έγινε τώρα αυτό. Πάμε πίσω, κάνουμε ένα refresh και με τον έλεγχο πάλι θα τα μεγαλώσω λίγο και πάμε τώρα να δούμε. Στα 1140 pixel, προσέξτε πως αρχίζει τώρα να μικραίνουν όλα μαζί. Βλέπετε σιγά σιγά που μικραίνουν όλα μαζί. Παρατηρήστε τώρα λίγο που πάνε όλα μαζί λίγο πιο πολύ. Εντάξει, επειδή το text έχει πολύ μικρή διαφορά, μπορεί να μην τη δείτε τόσο πολύ, αλλά κοιτάξτε π.χ. πως γίνεται το button, πόσο μεγάλο ήταν, ξέρω εγώ, εδώ πέρα, βλέπετε πόσο μεγάλο είναι το button εδώ και πως αρχίζει και μικραίνει και προσαρμόζεται στο κινητό εδώ πέρα. Δηλαδή πάμε να φτιάξουμε λίγο και την εικόνα και να φτιάξουμε λίγο και τις στοιχήσεις εδώ πέρα για το κινητό. Οπότε γυράμε πίσω, να επιλέξουμε στο tablet. Εντάξει, αυτή η διάσταση στο tablet είμαστε σχεδόν ok, θεωρώ ότι δεν χρειάζεται να αλλάξουμε κάτι το ιδιαίτερο. Πολύ μας νοιάζει το κινητό. Μας νοιάζει το κινητό για ποιο λόγο? Αν πάμε τώρα εδώ πέρα στο container, θέλουμε να επιλέξουμε και justify content να είναι μεσαία, να είναι πάντα στη μέση, δηλαδή ασχέτως αν το κάνω εγώ μεγαλύτερο, βλέπετε που μένει πάντα στη μέση. Και επίσης μπορώ να έρθω πάλι εδώ πέρα στο container μου, να πατήσω align items τώρα στο κέντρο, αλλά το align items βλέπετε ότι το κείμενό μου δεν το πολύ υπακούει, οπότε πρέπει να μπω στο κείμενο, στη στοίχηση κειμένου και να πατήσω επίσης κέντρο για να υπακούσει. Και τώρα για το image, για την εικόνα μας, αυτό που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι για προχωρημένους στις αποστάσεις να πάμε και να επιλέξουμε επί τις 100 και να το δούμε τώρα εκεί που περίπου θα μας βολεύει. Βλέπουμε τώρα 15% είναι λίγο μικρό, ειδικά αν το κάνουμε έτσι είναι ακόμα πιο μικρό. Ίσως ξέρω 10 θα ήταν λίγο πιο ωραίο, και να φτιάξουμε λίγο τη στίχηση των αντικειμένων, να τη βάλουμε ίσως καλύτερα να ήταν στο κέντρο εδώ, να τη βάλουμε κάτω και να φέρουμε και την εικόνα μας λίγο πιο πάνω ή να είναι λίγο πιο κοντά τα πράγματα, να είναι λίγο κάπως έτσι. Και επίσης θα μπορούσαμε στο κινητό, άμα θέλουμε δηλαδή, να επιλέξουμε το κεντρικό container και εδώ που λέει ελάχιστο ύψος που είχαμε βάλει, αν θυμάστε, 800 pixel στο desktop, που να έρθουμε εδώ και να το βάλουμε, ξέρω εγώ, 600 ή ό,τι κρίνουμε ότι είναι καλύτερο εδώ. Βλέπετε και τα 600 τώρα είναι λίγο μαζεμένο, το κάνουμε 700 να είναι κάπως έτσι. Και επίσης μπορούμε πάλι να κάνουμε απόσταση αντικειμένων, άμα θέλουμε πάλι να τα μεγαλώσουμε λίγο. Βλέπετε εδώ πέρα παίρνουν απόσταση, εντάξει, το αφήσω στο 0 εδώ και το κρατήσουμε κάπως έτσι, δηλαδή να δούμε τώρα λίγο, νομίζω κάπως έτσι είναι εντάξει, μην κολλήσουμε τελείως. Θα δούμε τώρα μια δημοσίευση και πάμε να δούμε τώρα πως έχουμε το αποτέλεσμα μας εδώ πέρα. Κάνουμε ένα refresh και πάμε να δούμε τώρα πως είναι όλη η εικόνα μας. Θα μεγαλώσω λίγο εδώ πέρα.
πάμε να δούμε πώς έγινε η response. Βλέπετε δεν έχω πειράξει ακόμα καθόλου το header. Μπορεί να μην χρειαστεί και καθόλου το πειράξω. Αν αρχίσω και μικραίνει. Μετά τα 1140 pixel βλέπουμε ότι θα αρχίζουν λίγο τα πράγματα να μικραίνουν σιγά σιγά. Βλέπετε αλλάζει και το header, έγινε στο tablet τη μορφή του. Αρχίζει και μικραίνει κι άλλο. Και τώρα σπάει εδώ πέρα στα 3, μαζί 360. Μικρύνω ακόμα κάτω, 369, 367, 366, 67, 367 είναι το breakpoint που λέμε. Και αρχίζει να σπάει τώρα, βλέπετε πως έχει φτάσει εδώ πέρα. Εδώ τώρα ίσως θέλαμε λίγο παραπάνω χώρο και αρχίζει και μικραίνει και τώρα είμαστε πλέον σίγουρα στα κινητά και μικραίνει και πάει στα 360 pixel εδώ σε κινητά. Βλέπουμε πως είναι εδώ πέρα, δηλαδή πιο μικρό. Μπορεί να φαίνεται. Επίσης ένα άλλο μπορούμε να το δούμε και λίγο διαφορετικά. Αν πατήσουμε εδώ πέρα υπάρχει ένα extension. Βλέπετε πως φαίνεται στο κινητό, δηλαδή αν κάνουμε και scroll εδώ πέρα έτσι φαίνεται στο κινητό. Άμα βάλουμε για παράδειγμα ξέρω εγώ εδώ είναι το iPhone το 13 το Pro, μπορούμε να πάμε ξέρω εγώ iPhone 13 mini όπως φαίνεται. Ωραία, μπορούμε να πάμε ξέρω εγώ στο Xiaomi το 11 όπως φαίνεται ή ξέρω εγώ το Huawei όπως φαίνεται. Δηλαδή έχει διάφορα εδώ πέρα preview ή Xiaomi το 12 όπως φαίνεται. Ωραία, βλέπετε ότι φαίνεται αρκετά καλά και είναι μια χαρά τα αντικείμενά μας. Λοιπόν, αυτό θέλω να σας δείξω και στο επόμενο θα συνεχίσουμε να φτιάχνουμε και άλλα αντικείμενα από κάτω και να δούμε σιγά σιγά πώς θα τη χτίσουμε για τη μεγάλωσουμε λίγο τη σελίδα. Μέχρι το επόμενο, να είστε καλά.